Η πάση των πνεύματι σου, τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνουμε. Καταδέξω για το γένος ημών ως φιλάνθρωπος Κύριος, γλέψας αποφύγα,ήμερος ανέστης, σώζον τα ψυχάς ημών. Ο Κύριος ευασίλου και αμυνεδίσα, ενεδίσατο Κύριος δύναμη και περιεγώσατο. Μιλήσεις σου της πλεγραζόμοτα, χρονούς αφέσεως πάση εξέπνισαν. Ζωής και σωτηρίας αρχίδε θάνατου κατεδέξω.